βλέπουν το φως της δημοσιότητας, κύριε Κυρίτση, ναι, σε σχέση με κυρίως το πρώτο εξάμεινο της διακυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, την εμπλοκή Βαρουφάκη. Ναι. Εν τέλει υπήρχε Plan B, το οποίο ήταν και... Ελπίζω να υπήρχε. Αν δεν υπήρχε, θα έπρεπε να γίνει εξεταστική, γιατί μια κυβέρνηση πήγε σε διαπραγμάτευση χωρίς να έχει εναλλακτικό σχέδιο. Αν είχαν εναλλακτικά σχέδια οι προηγούμενες κυβερνήσεις, και κατά την άποψή μου πρέπει να μπει και μια παράγραφος η οποία να αφορά την ομολογία του διοικητή της Τράπεζας Ελλάδας, ότι βρισκόταν σε επαφή με πρώην πρωθυπουργούς και παράγοντες του δημόσιου βίου, ώστε να ορθώσουν ένα τείχος προστασίας, όπως το είπε, απέναντι στην νόμιμη εκλεγμένη κυβέρνηση. Ένα τείχος προστασίας για να μείνει η χώρα στο ευρώ. Διότι σας η δουλειά του διοικητή της Τράπεζας Ελλάδας είναι να είναι διοικητή της Τράπεζας Ελλάδας. Τα υπόλοιπα είναι δουλειά της κυβέρνησης. Ναι. Ο κύριος Τουρνάρας λοιπόν βγήκε και ομολόγησε στον κύριο Παπαχελά ότι έκανε συνωμοσία. Με τον κύριο Δραγασάκη. Με τον κύριο Δραγασάκη. Δεν ξέρω με ποιον. Ξέρω πολύ καλά ότι εκείνες τις ημέρες ήταν σε συνεχή επαφή και επικοινωνία με τον αντιπρόεδρο της κυβέρνησης. Αν γίνει κάποια εξεταστική, θα πρέπει να κληθείτε να την πείτε αυτή την πληροφορία, κύριε. Εντάξει, κύριε Παπαδόπουλε. Γιατί εγώ δεν την έχω. Εδώ έχουμε, το θέμα είναι αν υπήρχε Plan B. Και αναρωτιέμαι, εσείς θεωρείτε ότι μια κυβέρνηση η οποία πηγαίνει σε μια διαπραγμάτευση πρέπει να πηγαίνει με τα χέρια ψηλά? Ότι εντάξει, ελάτε να διαπραγματευτούμε, αλλά εσείς θα κερδίσετε. Όχι, η διαπραγμάτευση είναι προτάσεις. Το θέμα, αυτές οι προτάσεις είναι εκτός των κανόνων και των αποφάσεων που απορρέει από τη συμμετοχή της χώρας στην Ευρωζώνη. Δεν υπήρχε εντολή για έξοδα από την Ευρωζώνη. Ποιος το είπε αυτό? Με βάση αυτά τα οποία ξέρουμε, δεν ξέρω αν ισχύουν, αλλά με βάση τα γενικής λήψεως στοιχεία, υπήρχε απειλή. Όχι από την Ελλάδα, υπήρχε απειλή εξόδου της χώρας από την Ευρωζώνη. Σε αυτή την απειλή η χώρα έπρεπε να είναι έτοιμη να αντιδράσει. Εάν δεν είναι η χώρα έτοιμη να αντιδράσει σε μια τέτοια απειλή, υπάρχει θέμα για αυτούς που κυβερνάνε τη χώρα. Κατά τη γνώμη σας, θα ήταν καλύτερη λύση τότε η κυβέρνηση να έχει εξετάσει αυτό το ενδεχόμενο? Αυτό δεν θα το μάθουμε ποτέ. Αλλά από ό,τι γνωρίζω, η κυβέρνηση κοίταξε τα εναλλακτικά σχέδια, τα βάλε κάτω, είδε τα υπέρ και τα κατά, είδε τα τεχνικά τους χαρακτηριστικά, είδε τα νομικά τους χαρακτηριστικά και κινήθηκε στην κατεύθυνση στην οποία κινήθηκε. Αλλά θεωρώ απαράδεκτο, θεωρώ εθελοδουλεία, θεωρώ τραγική αντίληψη του ρόλου τον οποίο παίζει μια κυβέρνηση και ένας πολιτικός να λες σε αυτόν με τον οποίο διαπραγματεύεσαι ότι εγώ έρχομαι σε μια διαπραγμάτευση και σου εγγυώμαι ότι θα με κερδίσει τη διαπραγμάτευση. Αυτό είναι αντικείμενο εξετάσεις Επιτροπής, κύριε Παπαδόπουλο, και το ανάποδο. Να είστε καλά. Είναι αυτό το οποίο θα έπρεπε να κάνει οποιαδήποτε κυβέρνηση. Να είστε καλά, κύριε Κύριε. Σας ευχαριστώ πολύ για αυτή τη συνομιλία. Να είστε καλά, εσείς.